κυβερνήσεως. Το προεκλογικό πρόγραμμα, κατά ανάγκη πάντοτε στην πολιτική, είναι γενικό. Δεν είναι πολύ συγκεκριμένο. Η πολιτική που εφαρμόζει μια κυβέρνηση όταν έρχεται στην εξουσία είναι αναγκαστικά συγκεκριμένη. Και η συγκεκριμένη παρουσίαση της πολιτικής γίνεται με τις προγραμματικές δηλώσεις. Ναι, το ξέρουμε. Άρα πρέπει να περιμένουμε τις προγραμματικές δηλώσεις. Ήθελα να μου πείτε την εκτίμησή σας. Προετοιμασία, στην οποία επιδίδεται σήμερα η κυβέρνηση. Και βλέπετε απανωτές οι σκέψεις του Πρωθυπουργού για τους αρμοδίους υπουργούς. Ξέρετε, επειδή σας ρώτησα, επειδή εσείς έχετε την πείρα και θα ξέρετε να ιεραρχείτε τα ζητήματα, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που έχει να αντιμετωπίσει η νέα κυβέρνηση και πάρα πολλοί περιμένουν πάρα πολλά. Αλλά θέλετε να... Την ευθύνη των επιθέσεων για λογαριασμό της Αλ-Κάιντα είναι τελικά αυθεντική. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει δημοσίευμα της εφημερίδας El País, το οποίο, επικαλούμενο πηγές των αντιτρομοκρατικών υπηρεσιών, υποστηρίζει ότι η Ισπανική αστυνομία έχει αναγνωρίσει 6 Μαροκινούς ως αυτουργούς του μακελιού της 11ης Μαρτίου. Se está trabajando sobre ello. Bueno, en estos momentos intensamente los servicios de seguridad y los servicios de información. Será motivo también de análisis en esa reunión que van a tener los servicios de información y seguridad. Hoy también con la delegación marroquí que ha venido. Οι 5 από αυτούς καταζητούνται, ενώ ο έκτος, ο Τζαμάλ Ζουγκάμ, συνελήφθη το Σάββατο στη Μαδρίτη μαζί με άλλους 4 υπόπτους και ανακρίνεται. Bueno, pues yo soy vecino de aquí, como le estaba diciendo, no he sentido nada de lo que ha pasado, bueno, de que haya habido ninguna detención. Aquí este barrio más o menos es un barrio tranquilo, se ve poca gente, no hay tampoco mucha gente forastera viviendo, o sea, de esta gente inmigrante, ¿no? Otra cosa, no sé qué decirle más. ¿Y le asusta que hayan detenido en su barrio algún marroquí? Hombre, mejor sería que no estuvieran para aquí ninguno de todos esos. Vamos, es maleante de eso, ¿no? Mejor sería. Pero si están, a ver qué hacemos. Οι αρχές της Ισπανίας θεωρούν πιθανό ο Ζουγκάμ να έχει σχέση με τον Εντίν Μπακαράτ, ηγέτη της Αλ-Κάιντα στην Ισπανία, ο οποίος συνελήφθη για συμμετοχή στις επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου. Οι Ισπανοί ειδικοί σε θέματα τρομοκρατίας βρίσκονται ήδη στο Μαρόκο και ερευνούν για τον Ζουγκάμ, ο οποίος πιστεύεται ότι έχει εκπαιδευτεί σε στρατόπεδο της Αλ-Κάιντα στο Αφγανιστάν. Η Ισπανική αστυνομία ανακοίνωσε στο μεταξύ τη σύλληψη ενός Αλγερινού υπόπτου για τις πολύ νεκρές επιθέσεις της περασμένης Πέμπτης. Σε κάθε γωνιά της Ευρώπης λαμβάνονται έκτακτα μέτρα υπό τη σκιά της 11ης Μαρτίου. Την Παρασκευή συνεδριάζουν. Σε όλη την Ευρώπη μετά τις επιθέσεις στην Ισπανία εντείνεται από τις απειλές που δέχθηκε απόψε η Γαλλία από οργάνωση φανατικών Ισλαμιστών, αλλά και από την είδηση ότι η τραγωδία σε πολυόροφο κτίριο στη Ρωσία οφείλεται σε δολιοφθορά. Να δούμε αναλυτικά τις εξελίξεις αυτές και να ξεκινήσουμε από τις Βρυξέλλες, από την έδρα του ΝΑΤΟ. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον ανταποκριτή μας Βαγγέλη Δεμήρη. Βαγγέλη. Μαρία, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από τις Βρυξέλλες. Πράγματι, πριν από λίγη ώρα το ΝΑΤΟ ανακοίνωσε ότι επεκτείνει τις επιχειρήσεις του με ναυτικές περιπολίες και ελέγχους στο σύνολο της Μεσογείου και συγκεκριμένα στις ανατολικές ακτές της Ισπανίας, της Νότιας Γαλλίας και της Δυτικής Ιταλίας, αλλά και σε διεθνή ύδατα ανοιχτά της Τινησίας και της Αλγερίας. Πρόκειται λοιπόν, Μαρία, για έναν ανασχεδιασμό της ναυτικής παρουσίας που είχε αποφασιστεί μετά την 11η Σεπτεμβρίου προς το νότιο τμήμα της Μεσογείου, ο οποίος όμως, θα πρέπει να το διευκρινίσουμε αυτό, δεν αλλάζει επί της ουσίας τίποτα για τη χώρα μας και η απόφαση αυτή δεν συνδέεται με το ελληνικό αίτημα για συνδρομή της συμμαχίας στην ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας. Αλλά σίγουρα προσφέρει μια συμπληρωματική ασπίδα προστασίας ενάντια σε τρομοκρατικές απειλές. Πρακτικά λοιπόν η απόφαση αυτή σημαίνει ότι η ομπρέλα του ΝΑΤΟ που κάλυπτε μέχρι σήμερα μόνο τα κράτη-μέλη και την Ανατολική Μεσόγειο επεκτείνεται τώρα και στο σύνολο της Μεσογείου. Μαρία. Αναφέρεται στην ανακοίνωση της συμμαχίας από πότε θα ξεκινήσει η επέκταση αυτών των δραστηριοτήτων. Είναι άμεση εφαρμογή, γι' αυτό και λύθηκε απόψε το βράδυ στο Συμβούλιο των Μονίμων Αντιπροσώπων. Θα πρέπει να το διευκρινίσουμε όμως πάντως ότι πρόκειται την επιχείρηση Active Endeavour, στην οποία συμμετέχουν ήδη ελληνικές ναυτικές δυνάμεις, οπότε δεν επηρεάζει κατά άμεσο τρόπο τη χώρα μας. Μάλιστα. Βαγγέλη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ και να έρθουμε στις απειλές που δέχθηκε απόψε η Γαλλία, ο Γάλλος Πρωθυπουργός, ο κύριος Ραφαρέν. Περισσότερα θα μας πει ο Ντίν Λιναρδάτο από την αίθουσα σύνταξης. Ο Ντίν. Πρόκειται για ένα απειλητικό γράμμα το οποίο φέρει την υπογραφή του Μοφσάρ Μπαράγεφ. Η οργάνωση εμφανίζεται λοιπόν με το όνομα του τότε διοικητή των Τσετσένων Ανταρτών που είχαν μπει στο θέατρο της Μόσχας με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 200 άνθρωποι. Ο οποίος σκοτώθηκε. Φέρει λοιπόν το όνομά του και κάτι που μοιάζει σαν την υπογραφή του και μέσα αναφέρεται ότι όλο αυτό γίνεται από τους υπηρέτες του Αλλάχ. Ένα συνδυασμός δηλαδή απειλών του Ισλάμ, Ισλαμικών απειλών που συνδέεται όμως και με την Τσετσενία.
Τώρα, σύμφωνα με τα τελευταία τηλεγραφήματα, σύμφωνα με το πρακτορείο Reuters, όλη η απειλή αυτή εναντίον της Γαλλίας γίνεται για τον νόμο που πέρασε μετά από πρόταση και του Πρωθυπουργού του Ζαν Πιέρ Ραφαρέν για την απαγόρευση των μαντήλων, να φορούν δηλαδή οι μουσουλμάνες τις μαντήλες στα δημόσια σχολεία της Γαλλίας. Είναι κάτι που είχε ενοχλήσει και την Αλ-Κάιντα, γιατί αν θυμόμαστε το Δεκέμβριο, παραμονές Χριστουγέννων, είχε εμφανιστεί το δεξί χέρι ο Αϊμάν Ζαουάχρη του Οσάμα Μπιν Λάντεν και είχε πει ότι είναι απαράδεκτο οι Γάλλοι να απαγορεύουν στις μουσουλμάνες να φορούν τις μαντήλες, και δείχνει αυτό ότι πόσο οι χριστιανοί πολεμούν τους μουσουλμάνους. Τα πολλά πρόσωπα της τρομοκρατίας και του φανατισμού, να δούμε αν έχει σχέση και η επόμενη είδηση με το θέμα της τρομοκρατίας. Στη Ρωσία λοιπόν έγινε σήμερα γνωστό, έγινε πριν από λίγο γνωστό, ότι η τραγωδία σε πολυκατοικίες στην πόλη Αρχάγγελος οφείλεται σε δολιοφθορά. Να δούμε τι έχει να μας πει ο Δημήτρης Λιάτσος από τη Μόσχα. Δημήτρη. Καλησπέρα από τη Ρωσική πρωτεύουσα. Πράγματι, ενώ το πρωί μιλούσαμε για μια τραγωδία από το κτίριο που κατέρευσε και καταπλάκωσε πάνω από τους 60 ενίκους, 27 από αυτούς μέχρι τώρα είναι νεκροί. Υπάρχουν εγκλωβισμένοι νεκροί, οι ζωντανοί ακόμα δεν ξέρουμε πόσοι, αλλά είναι τουλάχιστον 15 τραυματίες, Μαρία. Έρχεται όμως η εξής είδηση, την οποία εγώ, παρακολουθώντας στενά από εδώ τα πράγματα, βλέπω και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να την πούμε. Το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή τεχνικός της υπηρεσίας Γκαζιού ανέφερε ότι δέχτηκαν 2 ακόμα τηλεφωνήματα και πήγαν και έκλεισαν τη στρόφιγγα σε 2 ακόμα πολυκατοικίες όπου είχε βγει το πόμα. Και ταυτόχρονα, Μαρία, είπε χαρακτηριστικά το εξής: στην τρίτη περίπτωση δεν προλάβαμε. Όταν το ρώτησαν πώς είναι δυνατόν να ανοίξει η στρόφιγγα, πώς γίνεται δηλαδή αυτή η τεχνική δουλειά, είπε ότι αυτή μπορεί να γίνει με εργαλείο και από ανθρώπους που καταλαβαίνουν. Δεν μπορεί να σπάσει μόνο του. Αν το ρώτησαν ότι το έκανε κάποιος συγκεκριμένα, λέει ότι κάποιος οπωσδήποτε έβαλε χέρι εδώ πέρα, μπήκε ανθρώπινο χέρι. Οι αρχές τι υποψιάζονται? Ακριβώς, Μαρία, αυτή τη στιγμή η ρωσική ασφάλεια στον Αρχάγγελο έχει δώσει τα σκαριφήματα, να το πω έτσι, 2 προσώπων, τα οποία καταζητούνται, και σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, χθες γύρω στις 3 τα χαράματα που λίγο πριν γίνει η έκρηξη στην πολυκατοικία ήταν στο υπόγειο της πολυκατοικίας αυτής, και μάλιστα έφευγαν με κάποιο πράγμα στο χέρι, το οποίο φαινόταν σαν κλειδί, σαν εργαλείο δηλαδή. Να δούμε, παρακολουθήσεις το θέμα, την υπόθεση, Δημήτρη. Αν έχουμε κάτι νεότερο θα σε παρακαλέσω να το μεταδώσουμε αμέσως. Να σε ευχαριστήσουμε και να μείνουμε βεβαίως στο θέμα τρομοκρατία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρεί πλέον αναγκαίο να συντονίσει τις δυνάμεις της εναντίον ενός αόρατου εχθρού που μπορεί να βρίσκεται παντού. Η Βρετανία και η Ιταλία φωτογραφίζονται ως οι πιθανότεροι επόμενοι στόχοι της Αλ-Κάιντα και των οπαδών της, χωρίς βεβαίως να αποκλείονται από τον κατάλογο των τρομοκρατών και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μάθαμε πριν από λίγο ότι απειλήθηκε ανοιχτά και η Γαλλία. Όλα δείχνουν λοιπόν ότι στη Σύνοδο Κορυφής την επόμενη εβδομάδα, ψηλά, αν όχι πρώτο στην ατζέντα των 25 Ευρωπαίων ηγετών, θα βρίσκεται το θέμα της απειλής που πλανάται πλέον πάνω και από τη γυραιά Ήπειρο. Η Βρετανία είναι βέβαιη πλέον πως είναι ο επόμενος στόχος των τρομοκρατών. Ο δήμαρχος του Λονδίνου μάλιστα πιστεύει πως η Βρετανική πρωτεύουσα δεν έχει ακόμα χτυπηθεί ως εκ θαύματος. Ακόμα και ο αρχηγός της Μητροπολιτικής Αστυνομίας εμφανίστηκε πλήρως ευθυγραμμισμένος με τη θέση της κυβέρνησης Μπλερ πως το χτύπημα είναι αναπόφευκτο. Prime Minister and the Home Secretary on record as saying when, not if. I would go along with that, but I'm a great believer in being positive. Παρόμοιο κλίμα ανησυχίας τείνει να παγιωθεί και στην Ιταλία, η οποία έχει περίπου 3.000 στρατιώτες στο Ιράκ. Η εφημερίδα La Repubblica δημοσιεύει σφιγμομέτρηση, βάσει της οποίας το 76% των Ιταλών τάσεται υπέρ της επιστροφής των Ιταλικών δυνάμεων. Η κυβέρνηση, ωστόσο, δεν εξετάζει καν το ενδεχόμενο αυτό, καθώς θεωρεί πως θα ήταν νίκη των τρομοκρατών. Ρίχνει το βάρος της στην αύξηση των μέτρων ασφαλείας και στη συνεργασία των Ιταλικών με τις Ισπανικές αρχές για να διαπιστωθεί αν και στη Ρώμη έχουν διεισδύσει τρομοκράτες από τη Βόρεια Αφρική. Την ανάγκη αυτή για συνεργασία και κοινή στάση της Ευρώπης στο θέμα της τρομοκρατίας επισήμανε και ο πρόεδρος της Γαλλίας μετά τη συνάντησή του με τον καγκελάριο της Γερμανίας. Face à la menace et dans le respect naturellement des libertés et de l'état de droit, l'Europe protégera ses citoyens. Η Ιρλανδική Προεδρία ανακοίνωσε πως έπειτα από αίτημα της Γαλλίας και της Γερμανίας συγκαλείται την Παρασκευή έκτακτο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο σε επίπεδο Υπουργών Εσωτερικών και Δικαιοσύνης και την επόμενη εβδομάδα συνάντηση των μυστικών υπηρεσιών των ευρωπαϊκών κρατών. Θα συζητηθεί ακόμα και η πρόταση του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ρωμάνο Πρόντι για το διορισμό ενός νέου επιτρόπου που θα συντονίζει τις ενέργειες στον αγώνα κατά της τρομοκρατίας. Ειδικοί αναλυτές εκτιμούν πως εφόσον η τρομοκρατία στο Ιράκ δεν πέτυχε το στόχο της,
που ήταν η αποχώρηση των διεθνών δυνάμεων από τη χώρα, η Αλ-Κάιντα μεταφέρει το πεδίο δράσης της στην καρδιά των χωρών που διατηρούν στρατεύματα στην Ιρακινή επικράτεια. Επισημαίνουν όμως πως η διάκριση αυτή δεν αποκλείει απαραίτητα τις υπόλοιπες χώρες. Η Τουρκία είναι μία από τις εξαιρέσεις. Ο κυβερνήτης της Κωνσταντινούπολης υποστηρίζει πως η τουρκική αστυνομία απέτρεψε την τελευταία στιγμή νέες επιθέσεις αυτοκτονίας στη χώρα με τη σύλληψη 18 υπόπτων. Plan ve keşif yaparak eylem aşamasına geldikleri. Her an eylem yapacak boyuta geldikleri. Σύμφωνα με τον κυβερνήτη Μουαμέρ Γκέλ, οι συλληφθέντες ομολόγησαν τα σχέδιά τους και παραδέχτηκαν πως είναι μέλη μιας νέας τοπικής Ισλαμικής οργάνωσης, η οποία βρίσκεται πίσω από την επίθεση αυτοκτονίας στη μασονική στοά της Κωνσταντινούπολης στις 9 Μαρτίου. Το NTV μετέδωσε πως μεταξύ των στόχων ήταν ένα τηλεοπτικό κανάλι. Οι αρχές δεν το επιβεβαιώνουν και οι έρευνές τους εστιάζονται στην εξακρίβωση των σχέσεων της νέας αυτής οργάνωσης με την Αλ-Κάιντα. Όλα τα πιθανά σενάρια τρομοκρατικών χτυπημάτων στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων, μετά και τα νέα δεδομένα που δημιουργούνται από τις επιθέσεις στη Μαδρίτη, εξετάστηκαν σήμερα από το Συμβούλιο, το οποίο έχει συσταθεί με αντικείμενο την ασφάλεια των αγώνων. Οι αρμόδιοι υπουργοί, η πρόεδρος του Αθήνα 2004 και η επικεφαλής της Αστυνομίας και της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών συζήτησαν ακόμη τους τρόπους με τους οποίους θα υλοποιηθεί η συνδρομή του ΝΑΤΟ, την οποία ως γνωστόν έχει ζητήσει η Ελλάδα και ήδη έχει καταρχήν εγκριθεί από τη Συμμαχία. Αύγουστος 2004. Τρομοκράτες χτυπούν την Αθήνα και τις άλλες Ολυμπιακές πόλεις. Το Συμβούλιο Κρίσεων υπό την Προεδρία του Αρχηγού της Αστυνομίας εκτιμά τα περιστατικά ως εξαιρετικά σοβαρά. Η κατάσταση περνά πλέον σε πολιτικό επίπεδο. Συγκαλείται το Συντονιστικό Συμβούλιο Ολυμπιακής Ασφάλειας υπό την Προεδρία του Υπουργού Δημόσιας Τάξης. Θα ενεργοποιήσει η Ελλάδα τη διεθνή συνδρομή? Έξω, βγείτε έξω, όσοι μπορείτε έξω! Είναι ένα από τα ακραία σενάρια που εξέτασε το Συντονιστικό Συμβούλιο Ολυμπιακής Ασφάλειας, που συνεδρίασε το μεσημέρι υπό την Προεδρία του Γιώργου Βουλγαράκη. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης υπήρξε ανάλυση και εκτίμηση μέσα σε ένα προσομοιωμένο Ολυμπιακό περιβάλλον με τα δεδομένα της άσκησης. Υπήρξε μια πάρα πολύ καλή συζήτηση και βγήκαν πάρα πολύ χρήσιμα και επικοδομητικά συμπεράσματα. Σύμφωνα με πληροφορίες, το Συμβούλιο κλήθηκε να αποφασίσει και για τη δυναμική απάντηση των ειδικών δυνάμεων απέναντι στους τρομοκράτες στο πλαίσιο της άσκησης Ασπής Ηρακλέους 2004. Το Συμβούλιο, εκτός από την άσκηση, ασχολήθηκε και με το αν επαρκεί η νοσοκομιακή υποστήριξη της Ελλάδας μετά από ένα μαζικό χτύπημα παρόμοιο με εκείνο της Μαδρίτης. Στις Βρυξέλλες ξεκίνησε η διαδικασία εξέτασης του ελληνικού αιτήματος για συνδρομή του ΝΑΤΟ στην ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων. Αύριο το αίτημα θα συζητηθεί στο Συμβούλιο των Μονίμων Αντιπροσώπων. Σύμφωνα με το σχεδιασμό της νατοικής συνδρομής, σημαντικό ρόλο στην ασφάλεια θα παίξουν τα ραντάρ έγκαιρης προειδοποίησης, γνωστότερα και ως AWACS. Τα υπτάμενα ραντάρ μπορούν να εντοπίσουν υπτάμενους και πλωτούς στόχους. Όταν πρόκειται για χαμηλά υπτάμενα αντικείμενα, το βεληνικές του φτάνει τα 400 χιλιόμετρα, ενώ για μεσαίους και ψηλούς υπτάμενους στόχους αγγίζει τα 550 χιλιόμετρα. Μπορεί να συλλέξει και άλλου είδους πληροφορίες, να συλλέξει πληροφορίες που αφορούν εκπεμπόμενες ακτινοβολίες, είδος ακτινοβολιών, οι οποίες αφού αναλυθούν στη συνέχεια να καταλάβουμε και τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο εκπέμπει, την περιοχή που εκπέμπει. Με την νατοική συνδρομή διαφωνεί ριζικά ο πρόεδρος του Συνασπισμού της Ριζοσπαστικής Αριστεράς, Νίκος Κωνσταντόπουλος. Εκφράζουμε την ριζική μας αντίθεση στην ανάληψη της ασφάλειας των Ολυμπιακών Αγώνων από το ΝΑΤΟ, που ουσιαστικά θα έχει αρμοδιότητες εσωτερικής δημόσιας τάξης. Το μεσημέρι, ο Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής είχε συνάντηση με την πρόεδρο του Αθήνα 2004, Γιάννα Αγγελοπούλου. Την ίδια ώρα, το αμερικανικό περιοδικό Newsweek περιέγραφε με μελανά χρώματα την πορεία προετοιμασίας. Έντονη ήταν η αντίδραση της κυρίας Αγγελοπούλου μετά το τέλος της συνάντησης. Η Ελλάδα θα δώσει μία μοναδική απάντηση σε όσους... Χρειάζεται η προσοχή των διοργανωτών είναι το στέγαστο Καλατράβα. Το χρονοδιάγραμμα παραμένει οριακό και σημαντικό για την εξέλιξη του έργου είναι το διάστημα μέχρι και το τέλος Απριλίου, οπότε και προγραμματίζεται η ολίσθηση των τόξων. Τα Ολυμπιακά έργα με σφιχτό χρονοδιάγραμμα συζητήθηκαν κατά τη διάρκεια της συνεργασίας του Πρωθυπουργού με τον Υπουργό Περιβάλλοντος Γιώργο Σουφλιά στο Μέγαρο Μαξίμου. Υπάρχουν έργα Ολυμπιακά τα οποία έχουν μεγάλη καθυστέρηση, υπάρχουν άλλα έργα τα οποία έχουν προχωρήσει κανονικά. Επομένως, εκείνα τα οποία μας ενδιαφέρουν και με τα οποία απασχολούμαστε είναι αυτά που έχουν μεγάλη καθυστέρηση. Στην Ισπανία, τώρα που δεν έχει συνέλθει ακόμη από το πολύ νεκρό τρομοκρατικό χτύπημα στη Μαδρίτη, οι ιδιοκτικές αρχές εντείνουν τις έρευνες για τον εντοπισμό των δραστών. Ήδη ένας Μαροκινός, που θεωρείται ως άνθρωπος κλειδί, ανακρίνεται, ενώ αναζητούνται άλλοι 5 ομοεθνείς ως αυτουργοί της επίθεσης. Στα χέρια των αρχών βρίσκεται και ένας Αλγερινός που συνελήφθη στη βασική πόλη Σαν Σεμπαστιά.
Την ίδια ώρα, το CNN αποκάλυπτε έγγραφο που είχε ιδιοχετεύσει η Αλ-Κάιντα στο διαδίκτυο και το οποίο περιείχε σχέδιο επίθεσης της οργάνωσης του Μπιν Λάντεν στην Ισπανία λίγο πριν από τις εκλογές. Ο άνθρωπος κλειδί στα χέρια των Ισπανικών αρχών είναι ο Μαροκινός Τζαμάλ Ζουγκάμ, που φέρεται να είναι μέλος της Αλ-Κάιντα. Άλλοι 5 έως 8 ύποπτοι Μαροκινοί αναζητούνται ως αυτουργοί των τρομοκρατικών επιθέσεων της Μαύρης Πέμπτης, καθώς οι έρευνες προσανατολίζονται στο ενδεχόμενο να υπάρχουν διασυνδέσεις με τα άτομα που πήραν μέρος στην επίθεση της Καζαμπλάνκας το Μάιο του 2003. Η αντιτρομοκρατική υπηρεσία συνέλαβε έναν Αλγερινό στη βασική πόλη Σαν Σεμπαστιάν, που είχε ανακριθεί στο παρελθόν και είχε απειλήσει να σκοτώσει πολλούς Μαδριλένους. Va a ser una investigación larga y, por tanto, determinar todas las condiciones de la misma hasta despejar todas las responsabilidades. Νέα στοιχεία αποδεικνύουν ότι ο Τζαμάλ Ζουγκάμ είχε σχέσεις με τον αρχηγό του πυρήνα της Αλ-Κάιντα στην Ισπανία, που κρατείται σήμερα στις φυλακές. Ωστόσο, πληροφορίες που δημοσιεύτηκαν στα ισπανικά μέσα ενημέρωσης και ήθελαν αυτόπτες μάρτυρες να έχουν αναγνωρίσει το Ζουγκάμ το πρωί της 11ης Μαρτίου σε ένα από τα τρένα, δεν επιβεβαιώνονται επίσημα από την αστυνομία. Σύμφωνα με το CNN, σε έγγραφο που δημοσιεύτηκε σε ιστοσελίδα της Αλ-Κάιντα τον περασμένο Δεκέμβριο, καταγράφεται το σχέδιο του τρομοκρατικού δικτύου να χτυπήσει την Ισπανία πριν από τις εκλογές. It said that they would try to do 2 or 3 strong blows against Spain, and that might get Spain out of the US-led coalition in Iraq. In fact, την ίδια ώρα, η αλλαγή πλεύσης του νέου πρωθυπουργού Χωσέ Λουίς Ροντρίγκες Σαπατέρο προς το γαλλογερμανικό άξονα αποτελεί πλήγμα για τον Αμερικανό πρόεδρο Τζορτζ Μπους και τον Βρετανό πρωθυπουργό Τόνι Μπλερ. I think terrorists will kill innocent life in order to try to get the world to cower. I think these are cold-blooded killers. Η ανακοίνωση της αποχώρησης των Ισπανικών στρατευμάτων από το Ιράκ μέχρι τις 30 Ιουνίου προκάλεσε ρίγη στους δύο στενούς συνεργάτες του Χωσέ Μαρί Αθνάρ, οι οποίοι, όπως χαρακτηριστικά δημοσιεύει σήμερα η βρετανική εφημερίδα Times, εκλιπαρούν το νέο ηγέτη να μην πάρει μια τέτοια απόφαση. Ολόκληρη η Ευρώπη στέκεται στο πλευρό της Μαδρίτης, που θρηνεί 201 νεκρούς. Σήμερα ήταν η σειρά του Βρετανού ποδοσφαιριστή της Ρεάλ Μαδρίτης, David Beckham, να εκφράσει τη συμπαράστασή του. You feel the way the Spanish people are coming together and you know, they've all become united, and that's a nice thing. That's a nice thing to be involved in. I think it shows the strength of the country, and it shows the strength of the people in Spain. Να επανέλθουμε στην τραγωδία που σημειώθηκε σήμερα στην πόλη Αρχάγγελος της Ρωσίας και κατά πάσα πιθανότητα οφείλεται σε δολιοφθορά. Από την πολυκατοικία που κατέρευσε λόγω έκρηξης υγραερίου έχουν ανασυρθεί 27 νεκροί, ενώ υπάρχουν ακόμη εγκλωβισμένοι άνικοι. Να δούμε τι συνέβη. Ήταν 3:30 τα ξημερώματα όταν συνέβη η πρώτη έκρηξη στην πολυκατοικία στο Αρχάγγελσκ. Ακολούθησαν άλλες 2. Η πολυκατοικία με τα 36 διαμερίσματα αμέσως μετά την πρώτη έκρηξη τυλίχθηκε στις φλόγες. Ο θάνατος απλώθηκε στο 9όροφο κτίριο την ώρα που 80 άνθρωποι κοιμόντουσαν. Διάστηκαν οι επιθέσεις. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα, υπό την παρουσία τεράστιας αστυνομικής δύναμης, οι άνδρες της αντιτρομοκρατικής οδήγησαν τον Τζαμάλ Ζούγκαμ μέσα στο κατάστημα ειδών κινητής τηλεφωνίας, το οποίο διατηρούσε. Εκεί κάθισαν για αρκετή ώρα και πλέον, όταν έφτασαν τα τηλεοπτικά συνεργεία, κατέγραψαν μόνον την έξοδό του. Ο Τζαμάλ Ζούγκαμ θεωρείται ο άνθρωπος κλειδί στη σφαγή της Μαδρίτης. Ηθήνο νους και δεξί χέρι του φυλακισμένου Ιμάν Γιάρκας και εκείνος που κινούσε τα νήματα και συντόνιζε τους επίσης συλληφθέντες Μαροκινούς, Μοχάμετ Μπεκαλή και Μοχάμετ Τσαουί, και τον Αλγερινό Σαΐντ Νταρέλ. Ενώ ο επίσης βασικός ύποπτος Ιορδανός Αμπού Μουσάμ Ζαρκαουί εκτιμάται ότι βρίσκεται τώρα στο Ιρακινό Κουρδιστάν και συντονίζει το Αντάρτικο στο Ιράκ. Το μεσημέρι, στο Ανώτατο Δικαστήριο της Μαδρίτης και στο γραφείο του αρχιδικαστή Μπαλτάρθαρ Γκαρθών, προσήχθησαν οι άλλοι 2 Μαροκινοί και ο 29χρονος Αλγερινός με το όνομα Αλί Αμρούς και όχι ο Σαΐντ Νταρέλ, όπως έγραφαν μέχρι χθες οι ισπανικές εφημερίδες, για τον οποίον, σύμφωνα με δικαστικές πηγές, δεν υπάρχουν ισχυρά στοιχεία για να θεωρηθεί συνένοχος. Όπως πιστεύουν δυτικές μυστικές υπηρεσίες, ο Ζούγκαμ συνδέεται με τον Αμπτελαζίς Μπενιάιχ, βομβιστή της Καζαμπλάνκα, εκείνος με τον Νταβίτ Καρτεγέ, ύποπτο στη Γαλλία, και αυτός με τη σειρά του με τον Ζαχαρία Μουζαουί, που κατηγορείται στις ΗΠΑ για συμμετοχή στην 11η Σεπτεμβρίου.
Τα αιώνια λιοντάρια, την οργάνωση των Μαροκινών εκτελεστών που έδρασε στην Καζαμπλάνκα, παρακλάδι της Αλ-Κάιντα, καταζητούν πλέον οι άνδρες της αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας στην Ισπανία για τη σφαγή στη Μαδρίτη. Ο κατάλογος των 20 Μαροκινών, ωστόσο, δεν είναι νέος, αφού από τις 16 του περασμένου Μαΐου οι μυστικές υπηρεσίες του Μαρόκου είχαν ειδοποιήσει τις αντίστοιχες Ισπανικές για τη δράση των αιώνιων λιονταριών. Οι 20 αυτοί Μαροκινοί δεν συγκαταλέγονται στους ήδη συλληφθέντες από την Ισπανική αστυνομία, η οποία έχει στη διάθεσή της, εκτός από τα ονοματεπώνυμά τους, πιθανές διευθύνσεις κατοικίας καθώς και φωτογραφίες τους. Παρουσία της βασίλισσας της Ισπανίας Σοφίας τελέστηκε επιμνημόσυνη δέηση για τα θύματα των επιθέσεων στη Μαδρίτη στον καθεδρικό ναό La Almudena. Κρατώντας φωτογραφίες των θυμάτων και ισπανικές σημαίες με μαύρες κορδέλες, 50.000 άνθρωποι διαδήλωσαν στην πόλη Αλκάλα ντε Χενάρες κατά της τρομοκρατίας. Εκατοντάδες άνθρωποι περνούν καθημερινά από το σιδηροδρομικό σταθμό της Ατότσα για να αφήσουν λίγα λουλούδια και να ανάψουν ένα κερί, ενώ ο εφιάλτης έχει σημαδέψει για πάντα όσους τον έζησαν από κοντά. Yo que cuando estoy en mi casa solo, así que veo un poco de oscuridad o algo, a mí empiezo a recordar todo aquello que vi y me siento muy mal. Η αδερφή της Μαρία Μπελτράν νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση. Μαζί με τον σύζυγό της επέβαιναν σε έναν από τους σειρμούς που κτυπήθηκαν. Justamente en el último vagón que venía puesta la bomba, él venía parado al lado de la puerta. Entonces dice que ella, como venía dormitada, parece ser que subconsciente. Ella se veía, dice que explotaba la... Ο σύζυγος τους Λούρδης Μπελτράν σκοτώθηκε και εκείνη, με όση δύναμη της απομένει, ψελίζει διαρκώς πως πρέπει να ζήσει για να φροντίσει το νεογέννητο μωρό της, το οποίο πρόκειται σύντομα να υποβληθεί σε μεταμόσχευση καρδιάς. Απίστευτες τραγωδίες έχει ακόμα ό,τι έγινε στη Μαδρίτη. Αύριο κλείνει μια εβδομάδα και με αυτή τη βαριά σκιά άναψε σήμερα στις Βρυξέλλες το πράσινο φως για την ομπρέλα ασφαλείας του ΝΑΤΟ που θα απλωθεί στον ελληνικό εναέριο και θαλάσσιο χώρο στη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων. Ικανοποιήθηκε δηλαδή το αίτημα της Ελλάδας. Θα δείτε τώρα στο ρεπορτάζ ποιοι είναι οι τομείς ευθύνης που θα αναλάβει το ΝΑΤΟ. Στη Μεσόγειο ήδη βρίσκονται σε κλειό παρακολούθησης 32 πλοία που θεωρούνται ύποπτα. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Μεγάλος πονοκέφαλος για την Ελλάδα είναι ότι το ΝΑΤΟ ζητά να πληρώσουμε εμείς το κόστος της επιχείρησης. Ένα κόστος που υπολογίζεται στα 100 εκατομμύρια ευρώ και τεινάζει στον αέρα τον προϋπολογισμό για την ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων. Από τις Βρυξέλλες περνά ο δρόμος για την ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας. Το ΝΑΤΟ ενέκρινε και επίσημα το αίτημα της Ελλάδας για συνδρομή στην ασφάλεια των αγώνων και πλέον μένουν μόνο τα τυπικά που θα συμφωνήσουν οι στρατιωτικοί μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες. Δηλαδή, την ναυτική και αεροπορική υποστήριξη, τον έλεγχο και επέμβαση για ραδιολογικές και χημικές απειλές και την υποστήριξη πληροφοριών. 2 πάντως είναι μεγάλοι πονοκέφαλοι της Αθήνας. Πρώτα απ' όλα τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, που η Ελλάδα δεν θέλει σε καμία περίπτωση να εκχωρήσει τους νατοικούς. Και βέβαια ο λογαριασμός. Το ποιος δηλαδή θα κληθεί να πληρώσει το κόστος της όλης υποστήριξης που θα παρέχει το ΝΑΤΟ. Μια υποστήριξη που υπολογίζεται ότι μπορεί να αγγίξει ακόμα και τα 100 εκατομμύρια ευρώ. Η Ελλάδα δεν είναι διατεθειμένη να πληρώσει ίδια το κόστος αυτό, αφού η επιχείρηση αποσκοπεί στη συνολική προστασία από τρομοκρατικές ενέργειες και όχι μόνο την ασφάλεια της Ελλάδας. Ο Αμερικανός πρέσβης, που συναντήθηκε σήμερα με τον Υπουργό Εθνικής Οικονομίας, απέφυγε να απαντήσει στο αν ζήτησε αύξηση των κονδυλίων για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Do you think the government must give more money for the security? You know, these are all decisions and that it's up for the Greek government to make. I'm the ambassador here, the American ambassador here, and I think those are the kinds of questions that you direct to the government. Σε κάθε περίπτωση πάντως, μετά την οριστικοποίηση των σχεδίων, θα υπάρξει σκληρή διαπραγμάτευση με τους λογιστές της συμμαχίας, ώστε το κόστος να μην επιβαρύνει μόνο ελληνικούς πόρους. Αξίζει πάντως να σημειωθεί ότι ακόμα και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν πληρώσει στη συμμαχία το κόστος για τη χρήση των AWACS που έκαναν μετά το χτύπημα της 11ης Σεπτεμβρίου. Ποια όμως είναι τα κενά που αδυνατεί να καλύψει η χώρα μας και ζητά την νατοϊκή βοήθεια? Καταρχήν, ο έλεγχος του εναέριου χώρου, που θα γίνεται από νατοϊκά AWACS, τα οποία θα πετούν 7 μέρες την εβδομάδα σε 24ωρη βάση. Όχι μόνο με Έλληνες, αλλά με μεικτά πληρώματα και θα επιχειρούν πιθανότατα από το Άκτιο και όχι από το εικόνιο της Τουρκίας. Ο έλεγχος των πληροφοριών, αφού η Ελλάδα θα μπει τις ημέρες εκείνες στο μάτι όλων των κατασκοπευτικών δορυφόρων. Όσο για το ενδεχόμενο χτυπήματος με βιολογικά ή άλλα όπλα, θα σταθμεύσει σε στρατόπεδο του λεκανοπεδίου τάγμα του ΝΑΤΟ με ειδίκευση στην αντιμετώπιση τέτοιων επιθέσεων. Έλεγχος των θαλασσίων οδών με πολεμικά πλοία όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε όλη τη Μεσόγειο. Με 16 πολεμικά πλοία, το ΝΑΤΟ απλώνει το δίκτυο του σε όλη τη Μεσόγειο, όπως ανακοίνωσε επίσημα χθες.
Από τα στενά του Γιβραλτάρ, που ασφυκτικά πλέον ελέγχουν οι μονάδες του Ατλαντικού, μέχρι και την Κύπρο, όπου η ναυτική δύναμη Μεσογείου τις τελευταίες εβδομάδες έχει βάλει στο στόχαστρό της 32 πλοία. Τα πλοία αυτά είναι εμπορικά και πλέουν από την Ανατολική Μεσόγειο μέχρι και τη Μαύρη Θάλασσα. Ειδικότερα, σύμφωνα με τις τελευταίες οδηγίες, το ΝΑΤΟ παρακολουθεί με ενδιαφέρον 32 πλοία αυτή τη στιγμή στη Μεσόγειο, εκ των οποίων τα 19 θεωρούνται ύποπτα και τα 13 θεωρούνται ως πλοία ειδικού ενδιαφέροντος. Πολύ συχνά τα πλοία αυτά αλλάζουν όνομα, χρώμα ή ακόμα και σημαία, προκαλώντας έτσι τις υποψίες της συμμαχίας. Στα ραντάρ του ΝΑΤΟ πάντως έχουν εντοπιστεί με τις εξής σημαίες: 11 πλοία με σημαία Συρίας, 7 με σημαία Βόρειας Κορέας, 4 με σημαία Γεωργίας, 2 με σημαία των νήσων Κομόρες, 2 με σημαία Τογκό, 2 με σημαία Αγίου Βικεντίου και 1 με σημαία Μάλτας, Παναμά, Λίβανου και Καμπότζης. Τώρα, ένα θέμα είναι πόσο ασφαλείς Ολυμπιακούς Αγώνες θα κάνουμε και το άλλο είναι πώς θα κάνουμε Ολυμπιακούς Αγώνες. Και αυτό προκάλεσε μεγάλη κόντρα σήμερα. Καταραίει λοιπόν με πάταγο η Ολυμπιακή ανακοχή ανάμεσα σε Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Ο Κώστας Καραμανλής είναι οργισμένος με τις μεγάλες καθυστερήσεις που του μεταφέρουν οι υπουργοί του σε μερικά από τα σημαντικότερα έργα. Όμως άμεση και σκληρή ήταν και η αντίδραση από τον Ευάγγελο Βενιζέλο και τη Βάσο Παπανδρέου. Σε συνέντευξη τύπου κατηγόρησαν την κυβέρνηση για κινδυνολογία και μικροψυχία. Ενώ καταλόγησαν και απειρία στους υπουργούς για να χειριστούν. Να βγάλουν τους εγκλωβισμένους, τους τραυματίες. Κοίτα πώς το κουβαλάνε. Βλέπουμε λοιπόν πώς το κουβαλάνε. Γρηγορότερα στα νοσοκομεία, Γιώργο. Για πόσους νεκρούς μιλάμε μέχρι στιγμής? Μιλάμε σίγουρα για 7 νεκρούς. Το Sky News και το Reuters μεταδίδουν για δεκάδες, Γιώργο. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τον ακριβή αριθμό. 7 πτώματα έχουν ήδη ανασυρθεί όμως. Πάντως, να μην γίνουμε μάτις κακών, αλλά από ό,τι φαίνεται από την εικόνα, θα αυξηθεί πολύ ο αριθμός των νεκρών, Ελεάνα. Ναι, γιατί είναι σε μια κατοικημένη, βλέπεις σπίτια, Γιώργο, βλέπεις κοντά σε ξενοδοχεία. Είναι σε μια πυκνοκατοικημένη περιοχή στο κέντρο της Βαγδάτης, πίσω ακριβώς από το ξενοδοχείο που έμεναν και μένουν ακόμα οι ξένοι δημοσιογράφοι. Από το Παλαιστάιν, ενώ βλέπουμε τώρα τον καπνό να πυκνώνει και περισσότερο το μαύρο καπνό. Βλέπουμε δεκάδες ανθρώπους, δεκάδες πολίτες μαζί με τις δυνάμεις ασφαλείας και τις αρχές που έχουν σπεύσει προσπαθώντας να ανασύρουν τυχόν εγκλωβισμένους. Να βλέπουμε εδώ ακόμα μια προσπάθεια συγκλονιστικές σκηνές, Γιώργο. Ανθρώπους να μεταφοράς ενός ανθρώπου που έχει τραυματιστεί. Τους τραυματίες μέσα από τα ερείπια έχουν ολόκληρα σπίτια, έχουν ισοπεδωθεί από ό,τι είδαμε και νωρίτερα στα πλάνα. Γιώργο, ασθενοφόρα έχουν ήδη σπεύσει. Άρα πρέπει να μιλάμε για πολλαπλές εκρήξεις από πολλά σημεία. Μιλάμε για εκρήξεις από πολλά σημεία και δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε για ρουκέτα ή για. Δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα τίποτα, Γιώργο. Απολύτως τίποτα. Ούτε αν ήταν. Πάντως, το μόνο που από ό,τι μπορώ να συμπεράνω από την εικόνα, μιλάμε για πολλαπλές εκρήξεις σε πολλά διαφορετικά σημεία. Ναι. Διότι βλέπουμε πολλές εστίες φωτιάς να υπάρχουν αυτή την ώρα. Σε πολλά σημεία, Γιώργο. Μάλιστα. Βλέπουμε πάντα τον πανικό που επικρατεί, να βλέπουμε και τα ασθενοφόρα και οι πρώτες μαρτυρίες από τους κατοίκους. Να βλέπουμε ακόμα μια αιστεία. Είναι πολλές αιστείες φωτιάς, ένα αυτοκίνητο βλέπουμε τώρα να φλέγεται εδώ. Έτσι. Βλέπουμε τώρα και τον δημοσιογράφο του Fox News να μεταδίδει την ισχυρή έκρηξη που άκουσε. Είναι κοντά μέσα στην πράσινη ζώνη. Πριν από 20 λεπτά. Εκείνος ήταν στο ξενοδοχείο Παλαιστάιν ακριβώς. 10, σε 7 και 5 ακριβώς ώρα Ελλάδος, έτσι. Ήταν στο ξενοδοχείο Παλαιστάιν όταν άκουσε μια ισχυρή έκρηξη. Ένιωσε απίστευτη δόνηση σε όλο το ξενοδοχείο. Ήταν πάρα πολύ ισχυρή. Είχε να νιώσει τέτοιες εκρήξεις και να δει τέτοιες εκρήξεις από την εποχή του πολέμου. Μάλιστα, βλέπουμε πάντα τα και πλάνα. μάλιστα ο ίδιος έσκυψε κάτω από ένα τραπέζι για να σωθεί γιατί νόμιζε πραγματικά ότι βομβαρδιζόταν ολόκληρη περιοχή, Γιώργο. Προσπαθούν, βλέπουμε εδώ οι άνθρωποι να εδώ μεταφέρουν ένα τραυματία, ενώ πριν από λίγο βλέπαμε ότι αναζητούσαν στα ερείπια κάποιον εγκλωβισμένο, κάποιον τραυματία, κάποιον επιζώντα προκειμένου να το μεταφέρουν στα ασθενοφόρα. Έτσι, Γιώργο. Και βλέπουμε τα τζάμια εδώ, είναι το Παλαιστάιν αυτό που βλέπουμε τώρα. Είναι το Παλαιστάιν ακριβώς. Είναι φωταγωγημένα τα περισσότερα δωμάτια. Προφανώς θα έχουν σπάσει και πάρα πολλά τζάμια. Έτσι. Έχουν σπάσει πάρα πολλά τζάμια. Πολλά σπίτια έχουν σχεδόν καταστραφεί. Δεν αναφέρεται ακόμα ποιο ξενοδοχείο είναι, Γιώργο. Εκεί σε εκείνη την περιοχή υπάρχουν δύο, το Τζερούσαλεμ και το Σέρατον. Δεν ξέρουμε τα τελευταία τηλεγραφήματα εάν έχει γίνει η επίθεση στην πλατεία ή αν έχουν χτυπήσει κάποια από τα δύο ξενοδοχεία. Μάλιστα. Πάντα βλέπουμε τα πλάνα. Να, εδώ ακόμα μια αιστεία φωτιάς. Υπάρχουν πολλές αιστείες. Να βλέπουμε εδώ τις αιστείες πυρκαγιάς. Και τους ανθρώπους να τρέχουν πανικόβλητοι, να μεταφέρουν τραυματίες στα ασθενοφόρα και να προσπαθούν μέσα στα ερείπια να αναζητήσουν κάποιους επιζώντες, κάποιους ανθρώπους που μπορούν να τους παράσχουν βοήθεια. Ή ανθρώπους που έχουν εγκλωβιστεί κάτω από τα ερείπια, Γιώργο. Μάλιστα. Να μείνουμε σε αυτά προς το παρόν, Ελεάνα. Θα επανερχόμαστε συνέχεια σε σένα και στα διεθνή γραφικά πρακτορία για ό,τι νεότερο βέβαια για αυτή την πολύ σημαντική είδηση. Προχωράμε, κυρίες και κύριοι. Πάμε πάλι πίσω στα Ολυμπιακά έργα. Ακόμα και τριπλές βάρδιες προκειμένου να είναι έτοιμο το τραμ πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ζήτησε ο Υπουργός Μεταφορών κατά την πρωινή του επιθεώρηση στους χώρους του εργοταξίου. Ο κ. Λιάπης, φανερά δυσαρεστημένος, δήλωσε ότι σε αντίθεση με όσα του είχαν αναφέρει εκπρόσωποι της τραμ ΑΕ, το έργο πάσχει πολλαπλώς. Ούτε γραμμές, ούτε κολόνες, ούτε υποσταθμούς. Είμαστε πίσω. Και βεβαίως δεν συζητάμε για πράσινο.
Αυτή είναι η δυσάρεστη διαπίστωση για την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα το τραμ. Ο νέος Υπουργός Μεταφορών και Επικοινωνιών έτριβε τα μάτια του κατά τη διάρκεια επιθεώρησης που έκανε, προκειμένου να διαπιστώσει γιατί ένα έργο που έπρεπε να παραδοθεί στις 10 Μαρτίου έχει μείνει τόσο πίσω. Σε αντίθεση με αυτά που οι υπηρεσιακοί παράγοντες μας είχαν ενημερώσει, το έργο πάσχει πολλαπλώς. Και έτσι δικαιολογούνται οι ανησυχίες ότι με τους σημερινούς ρυθμούς ίσως να μην προλαβαίναμε να το παραδώσουμε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η εικόνα που παρουσιάζει σήμερα το τραμ. Δημιουργηθεί χάος. Είναι ένα μικρό οικογενειακό ξενοδοχείο το Mount Lebanon, πίσω ακριβώς από την πλατεία όπου είχαν ρίξει το άγαλμα του Σαντάμ στις 9 Απριλίου πέρσι. Και εκεί διαμένουν πολλοί ξένοι που εργάζονται είτε για την ανοικοδόμηση του Ιράκ είτε ως μέλη ανθρωπιστικών οργανώσεων. Άρα δεν αποκλείεται να έχουμε και δυτικούς μεταξύ των νεκρών. Και είπες, Μάρο, ότι υπάρχουν και παγιδευμένοι μέσα στο ξενοδοχείο. Βεβαίως, αυτή τη στιγμή είναι μόλις σχεδόν μία ώρα από το χτύπημα και εργάζονται βέβαια πυρετοδός. Όπως βλέπουμε και στα πλάνα μας έχει δημιουργηθεί πανικός, υπάρχει χάος. Δεν ξέρουμε πόσους θα φτάσουν οι νεκροί. Ξέρουμε πώς χτύπησαν με αυτοκίνητο, βόμβα, με καμικάζι. Αυτοκίνητο, λένε οι πρώτες πληροφορίες. Και βέβαια να πούμε ότι είμαστε μόλις 3 μέρες από την επέτειο έναρξης του πολέμου στο Ιράκ. Και αυτή η επίθεση, λένε οι πολιτικοί αναλυτές, σηματοδοτεί μια εντατικοποίηση των επιθέσεων κατά αμάχων, καθώς είναι σαφές ότι ο στόχος ήταν ένα ξενοδοχείο που διαμένουν πολίτες, δεν ήταν αμερικανικός ο στόχος. Και επίσης ένα άλλο στοιχείο είναι ότι οι εξαγριωμένοι Ιρακινοί αμέσως άρχισαν να συγκεντρώνονται στην περιοχή και στράφηκαν εναντίον Ιρακινών αστυνομικών και Αμερικανών που σπέβδουν να βοηθήσουν. Μάρο, σε ευχαριστούμε. Αυτές ήταν οι πρώτες πληροφορίες, κυρίες και κύριοι, για το νέο χτύπημα στη Βαγδάτη. Στην Αθήνα, τώρα, στο μέτωπο της Ολυμπιακής Προετοιμασίας, εκδηλώθηκε η πρώτη ανοιχτή σύγκρουση της κυβέρνησης του Λονδίνου, που πήρε το μήνυμα της Αλ-Κάιντα μετά το πολύ νεκρό χτύπημα στη Μαδρίτη. Το μάθημα στο Βόρειο Λονδίνο υποτίθεται ότι είναι για μάρκετινγκ. Ο δάσκαλος όμως, Σέιχης Ομάρ Μπάκρι, υμνεί την Αλ-Καΐντα και μοιεί τους μαθητές του στις ιδέες του Ισλαμικού εξτρεμισμού. Ενός πολιτικοποιημένου Ισλαμισμού που δικαιολογεί ανενδίαστα ακόμη και το θάνατο των αθώων πολιτών της Μαδρίτης. Ο δάσκαλος, που έχει χαρακτηριστεί, αν και εσφαλμένα, ως το δεξί χέρι του Μπιν Λάντεν στο Λονδίνο, υπόσχεται ένα θερμό καλοκαίρι. We are expecting the hottest summer ever of the 21st century. And we are worried about the coming summer. It is definitely, it's become a lot of people believe themselves to be Al-Qaeda, because it become phenomena of every Muslim youth and gathering. Is Greece a soft target? Olympic itself is a soft target, no doubt about it. And if the Mujahideen want to cause damage there, I don't think anybody could stop them. And potentially, it could become a target if any foreign, troops, foreign teams like American or British or any other government involve itself in a war against Muslims in Afghanistan or in Iraq. So I'm not surprised, I do not rule out that taking place. Προφανής στόχος των μουσουλμάνων πολεμιστών, εκτιμά ο Ομάρ Μπάκρι, θα είναι η αμερικανική και η βρετανική αποστολή, αλλά και το ΝΑΤΟ. The Greek government, if really wise politically, they can say we don't want the American team to come to the region or the British team, at least in the involved in Iraq. You see, it's better to be firm in your stand. I believe so. You know, if there is such a threat, they need NATO to protect the American team and to protect the British team. Let them come, because the NATO in the end are part and parcels of American team and British team. As if the NATO are new potato. The NATO in the end are forces from the disbelievers, non-Muslim forces in the NATO. Απειλή, εκφοβισμός ή προειδοποίηση. Το μήνυμα είναι ότι μετά τη Μαδρίτη κανείς δεν μπορεί να ασφαλεί στην Ευρώπη. Απόψεις που σίγουρα δεν εκφράζουν την μουσουλμανική κοινότητα στη Βρετανία. Το κύριο ερώτημα όμως είναι κατά πόσο άτομα όπως ο Σέιχης Ομάρ γνωρίζουν τις πραγματικές κινήσεις και τα σχέδια της Αλ-Καΐντα. Omar Bakri is, a self-appointed spokesman of himself. He loves the media and he usually tries to manipulate the media for his own purposes. I don't think Omar Bakri speaks on behalf of Al-Qaeda. I don't believe he is knowledgeable about Al-Qaeda.
Ο Αμπτουλμπαρί Ατουάν, εκδότης της αραβικής εφημερίδας του Λονδίνου Al-Quds, είναι ο μόνος δημοσιογράφος που συνάντησε τον Μπιν Λάντεν όταν κρυβόταν στο Αφγανιστάν και πήρε τη συνέντευξη που έκανε το γύρο του κόσμου. Η Αλ-Κάιντα έστειλε στην εφημερίδα του το κείμενο με το οποίο αναλάμβανε την ευθύνη για την επίθεση της Μαδρίτης. Μελετητής επί χρόνια της Αλ-Κάιντα, ο Αμπτουλμπαρί Ατουάν πιστεύει ακράδαντα ότι η οργάνωση δεν θα χτυπήσει τους Ολυμπιακούς της Αθήνας. I met Osama bin Laden. I spent 8 days at Tora Bora. I've been following and studying Al-Qaeda phenomena. I wouldn't expect any attacks against the Olympic Games in Greece. Maybe by other people, but I think if Al-Qaeda would like to attack Greece, I think they would mention the name of Greece in its previous literature or its previous communique. So I can say 100% that Olympic game hopefully will be safe and because Greece is a lovely country and it has a fantastic foreign policy toward Middle Eastern people and that is very sympathetic toward the plight of the Palestinians. Ο Αμπτουλμπαρί Ατουάν πιστεύει ότι οι επιθέσεις της Αλ-Κάιντα έχουν επιλεγμένους πολιτικούς στόχους και έτσι θεωρεί πιθανή τρομοκρατική επίθεση στη Βρετανία. Σε ολόκληρη την Ευρώπη, μέσα σε αυτό το κλίμα που μόλις είδατε, δρακόντια είναι τα μέτρα ασφαλείας για το φόβο τρομοκρατικού χτυπήματος. Ακόμα και γύρω από τον πύργο του Άιφελ στο Παρίσι περιπολούν στρατιώτες μετά τις απειλές που εκτόξευσε η Ισλαμική οργάνωση. Την ίδια ώρα, αίσθηση προκαλεί ντοκουμέντο που δόθηκε στη δημοσιότητα από αμερικανικό δίκτυο. Δείχνει πώς οι Αμερικανοί επί κυβερνήσεως Κλίντον είχαν εντοπίσει τον Μπιν Λάντεν, δεν έκαναν όμως τίποτα για να τον συλλάβουν. Πάνωπλοι Γάλλοι στρατιώτες φρουρούν τον πύργο του Άιφελ, ένα από τα σύμβολα του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Είναι ακόμη ένα προληπτικό μέτρο για τον φόβο τρομοκρατικής επίθεσης που έχει απλωθεί στην Ευρώπη και αυξήθηκε κατακόρυφα με την προκήρυξη πρωτοεμφανιζόμενης Ισλαμικής οργάνωσης, η οποία απειλεί ότι θα πλήξει τη Γαλλία. Οι υπηρέτες του Αλλάχ λένε ότι θα τιμωρήσουν σκληρά τους Γάλλους για την απαγόρευση της Ισλαμικής μαντήλας στα σχολεία. La phraséologie retenue ne correspond pas au rythme habituel pour ce genre d'écrit employé par des extrémistes. Ça ne veut pas dire que nous n'en tenons pas compte. Στο Λονδίνο, ο Τόνι Μπλερ εμφανίζεται ανυποχώρητος και βάλει εμέσως κατά της νέας ισπανικής ηγεσίας, υπονοώντας ότι υποκύπτει στους τρομοκράτες. The idea that if we were to give in over the issue of Iraq, that would be an end of the matter so far as they are concerned, is completely and hopelessly naive. Με τα μέτρα ασφαλείας να έχουν ενταθεί και στην Ιταλία, ο πρωθυπουργός Σίλβιο Μπερλουσκόνι παραμένει πεπισμένος για την ανάμειξη της βασικής οργάνωσης ΕΤΑ στην επίθεση στη Μαδρίτη, όπως δήλωσε στην εφημερίδα Κοριέρα ντε λα Σέρα. Ο ισπανικός λαός θρηνεί τα θύματα του μακελιού της Μαδρίτης. Στη λειτουργία παρούσα και η Βασίλισσα Σοφία. Οι ανακρίσεις και οι προσαγωγές υπόπτων συνεχίζονται. Ο Μαροκινός Ζουγκάμ με μαύρη κουκούλα στο κεφάλι οδηγήθηκε στον ανακριτή. Οι αρχές αναζητούν διασυνδέσεις του στη Γαλλία και στη Βρετανία. Ο νικητής των εκλογών, σοσιαλιστής Θαπατέρο, αποδοκίμασε έντονα την πολιτική του προκατόχου του Αθνάρ, του Μπούς και του Μπλερ. Στο ίδιο μήκος κύματος, ένα από τα πιο διάσημα τέκνα της Ισπανίας. La lástima es que hayamos tenido que pagar un precio tan alto para conseguir lo que se consiguió el domingo. Me refiero a ese castigo que han sufrido el Partido Popular y la vuelta a la democracia. Οι εξελίξεις θα μπορούσαν να είχαν πάρει διαφορετική τροπή εάν αληθεύουν πληροφορίες που μεταδίδουν αμερικανικά κανάλια. Ήταν φθινόπωρο του 2000. Αμερικανικό κατασκοπευτικό αεροπλάνο εντοπίζει τον Οσάμα Μπιν Λάντεν σε ένα από τα στρατόπεδα της Αλ-Κάιντα στο Αφγανιστάν. Οι επιτελείς του Πενταγώνου παρακολουθούν σε απευθεία σύνδεση όμως το σύστημα δρανεί. Ένα χρόνο αργότερα η Αμερική και ο κόσμος θα συγκλονιστούν από τις επιθέσεις στους δίδυμους πύργους και στο Πεντάγωνο. Δεν είχαμε τότε την απαραίτητη επιχειρησιακή ικανότητα, λένε στελέχοι της κυβέρνησης Κλίντον. Το βίντεο ντοκουμέντο δόθηκε στη δημοσιότητα στο πλαίσιο της έρευνας που γίνεται στις ΗΠΑ για τα λάθη και τις παραλήψεις που οδήγησαν στην 11η Σεπτεμβρίου. Να μείνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι, και να δούμε τη συγκλονιστική μαρτυρία μιας γυναίκας που επέζησε του τρομοκρατικού χτυπήματος στη Μαδρίτη. Αυτό που έζησε, λέει, δεν περιγράφεται. Ακόμη χειρότερο όμως είναι για εκείνη αυτό που ζει τώρα. Σίγουρα πάντως δεν πρόκειται να ξεχάσει ποτέ τα μέλη των σωστικών συνεργείων που τη βοήθησαν. Los muertos se te vienen encima y son ellos los que te arropan para que uno viva.
que la final son, ¿qué te digo? Son nuestros salvadores, porque más bien ellos, sin querer son los héroes. Sin pensar, ellos son héroes para nosotros, porque son ellos los que nos cubren, a los que quedamos vivos. Yo vi cómo eso explotó tan horrible. La puerta se abrió y todas las cosas se abalanzaban, salía el humo, caímos. Yo estaba ensangrentada, pero parada. Nunca pienso en la muerte, ¿sabes? No la pienso. Para mí no hay... Para mí, yo no sé por qué no hay muerte. Las noches que cierro los ojos veo el tren como se destroza, veo el impacto, me imagino tantas armas, me imagino tanta gente. Me despierto llorando. No entiendo por qué esto no se llama atentado. Se llama masacre. Se llama matanza. No atentado. Se llama matanza. Se llama masacre. ¿Por qué no quieren ver a nadie vivo? Porque si hay gente viva es de milagro. Τι να πει κανείς, μια μαρτυρία συγκλονιστική. Στην Αθήνα τώρα άρχισε ο σχεδιασμός των επιπλέον μέτρων που θα ληφθούν για την ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων σε συνεργασία των Ελλήνων αξιωματικών με αξιωματούχους του ΝΑΤΟ. Την ίδια ώρα ξεκινούν οι εκτεταμένες νιοψίες της Ατλαντικής Συμμαχίας σε όλη την περιοχή της Μεσογείου.